τι παίρνουμε στα παιδιά μας 2-3 φορές το χρόνο, επειδή χαλάει, καταστρέφεται. Θερμός. Συγκεκριμένο το πήρα πέρσι τον Ιούνιο. Το είχα πάρει για να ξεκινήσουμε τις καλοκαιρινές διακοπές. Έχουμε Ιούλιο, έχει περάσει ένας χρόνος και κάτι και δεν έχει πάθει τίποτα. Έχει φάει φυσικά άπειρες τούμπες. Μιλάμε για ένα 6χρονο αγοράκι. Αλλά δεν έχει χαλάσει. Έδωσα 19,90, αλλά αυτό. Τίποτα άλλο. Δεν έχει χαλάσει ούτε καλαμάκι το που σιλικώνει. Ακόμα δεν έχει καμία διαρροή. Κλείνει τέλεια. Κρατάει το νερό δροσερό 5-6 ώρες ακόμα. Εγώ βάζω και κανένα παγάκι, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, βάζω κανένα 2 παγάκια, το κρατάει ακόμα πιο πολύ. Έχει πάει από δραστηριότητες, από σχολείο, από κάμπ τώρα. Άφικτο. Δηλαδή, ο μόνος λόγος που θα αλλάξω είναι βασικά αν θέλω και θα είναι καθαρά αισθητικός. Γι' αυτό εδώ πέρα. Κατά άλλα, ακόμα και η βάση δεν έχει χαλάσει. Μπορείτε να μπείτε στο link στο προφίλ μας, να δείτε όλα τα παιδικά θερμός. Έχει πάρα πολλά σχέδια και έχει και βρεφικά. Έρχεται μαζί με το βουρτσάκι του καθαρισμού για το καλαμάκι. Και η αποστολή με Box Now είναι μόνο με 2 ευρώ.